Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Λοιπόν, και σήμερα θέλω να σας δείξω τις σκέψεις μου, τα 5 πράγματα που θέλω να μπουν στο Clash of Clans στα επόμενα updates και γιατί όχι ακόμη και στο επόμενο update, το οποίο να σου πω την αλήθεια δεν ξέρω και πότε είναι. Αυτά λοιπόν είναι τα 5 πράγματα που πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να μπουν στο παιχνίδι και πολύ πιθανόν να σας αρέσουν και εσάς. Οπότε πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Λοιπόν, καταρχάς πιστεύω ότι πρέπει να μπει στο παιχνίδι ένα Retrain Army Button. Γιατί το λέω αυτό τώρα? Στο Boom Beach, όσοι παίζετε, βλέπετε ότι το έχει αυτό το κουμπί και πραγματικά σε γλιτώνει από πολλή ώρα το να πατάς τα troops να βγαίνουν. Άρα πιστεύω ότι στο Clash of Clans πρέπει να μπει αυτό το πράγμα. Και έτσι με το που τελειώνει μια επίθεση, συνήθως το κάνουμε trophy push ειδικότερα ή και farming βασικά. Μετά από μια επίθεση θέλουμε να ξαναεπιτεθούμε ακριβώς τα ίδια troops. Άρα το να υπάρχει ένα Retrain Army Button θα είναι πολύ καλό και θα μας βοηθήσει πάρα πολύ γενικότερα στο game. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο δεν έχει μπει τόσο καιρό, ενώ υπάρχει εδώ και τόσο καιρό στο Boom Beach. Έπρεπε σίγουρα να έχει μπει ήδη στο Clash of Clans. Μετά έχουμε ένα feature, ένα πράγμα που έχει το Clash Royale και δεν έχει το Clash of Clans. Είναι ότι όταν είσαι σε μια clan σου δείχνει πόσοι παίκτες είναι online αυτή τη στιγμή. Αυτό το πράγμα πρέπει και αυτό το πράγμα να μπει στο Clash of Clans. Αφού ήδη υπάρχει στο Clash Royale, πρέπει να μπει και στο Clash of Clans. Έχουμε Clash of Clans 3-4 χρόνια όπως είναι το Clash of Clans και ακόμη δεν έχουμε αυτό το τόσο απλό πραγματάκι. Οι clan έχουν ανέβει πολύ, έχουμε clan wars, έχουμε τέτοια πράγματα, αλλά συνεχίζουν παρόλα αυτά να μην μας δείχνουν ποιοι παίκτες είναι active στην clan. Και αυτό σίγουρα είναι κάτι κακό, δηλαδή εδώ και τόσα χρόνια πρέπει να έχει γίνει αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι είναι καιρός επιτέλους να μπει στο επόμενο update. Λοιπόν, ακόμη χρειαζόμαστε σίγουρα και νέα single player maps. Έχουμε να δούμε καινούργια single player maps σχεδόν από την αρχή του παιχνιδιού. Άρα μου φαίνεται ότι είναι καιρός μετά από όλα αυτά τα χρόνια να δούμε και καινούργια single player maps. Εντάξει, όχι κάτι το τρελάκο, όχι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά σίγουρα πρέπει να δούμε κάποια καινούργια single player maps. Μετά έχουμε νέα perks για τις clans, γιατί ήδη πάρα πολλές clan παιδιά έχουν φτάσει στο perk 10 ή στο perk 9 ή γενικότερα έχουν φτάσει πολύ κοντά στο να τερματίσουν τα perks. Άρα πιστεύω ότι το να μπουν άλλα περίπου 5 perks σίγουρα θα ήταν κάτι καλό, παρόλα αυτά θα είναι πολύ δύσκολο να πιαστούν. Anyway, δεν είναι αυτό το θέμα, είναι ότι πρέπει να προσθεθούν και άλλα perks έτσι ώστε να συνεχίζουν οι clan να παίζουν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που παίζουν τώρα τα clan wars, με την ίδια ακριβώς πάθος δηλαδή. Ακόμη λοιπόν έχουμε τα balloons. Να μπουν balloons level 7, γιατί εντάξει έχει περάσει πολύ καιρός από το που είδαμε καινούριο level στα balloons και θα χρειαστούν τα balloons έτσι ώστε λίγο να ισοσταθμιστεί τα air attacks. Χρειάζονται ένα level παραπάνω τα balloons. Και αυτό γιατί πρώτα απ' όλα έχουμε balloons level 6 εδώ και πάρα πολύ καιρό. Σκεφτείτε, έχουμε balloons level 6 περίπου το 2014, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί και πιο πριν. Οπότε νομίζω είναι καιρός για να μπουν τα καινούρια balloons. Και τέλος λοιπόν το 5/1, αυτό είναι το έκτο πράγμα που θέλω για το καινούριο update του Clash of Clans. Αυτό λοιπόν είναι να μπουν όπως στο Clash Royale έχουμε το Adex και μπορούμε να κάνουμε save 3 Adex και να το ονομάσουμε, δεν ξέρω. Όχι, δεν μπορούμε να το ονομάσουμε. Anyway, θα μπορούμε δηλαδή, αυτό που σκέφτομαι να κάνουμε για το Clash of Clans είναι να μπορούμε για παράδειγμα να αποθηκεύσουμε τις στρατηγικές μας και να τις βάζουμε κατευθείαν να γίνονται train. Τι εννοώ? Go wipe. Γράφουμε τίτλο Go wipe, βάζουμε τα golems, pekkas, wizards και όλα αυτά που χρειαζόμαστε και boom, το έχουμε έτοιμο. Δεν χρειάζεται να πατάμε συνεχώς τα troops πάνω στα barracks. Απλά θα πατάς πάνω εκεί πέρα στο κουμπάκι που θα λέει για παράδειγμα train go wipe, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Και θα βγαίνουν κατευθείαν, θα μπαίνουν για να κάνουν train βασικά τα troops. Χωρίς να χρειάζεται να κάνεις όλο αυτό το χρόνο που ψάχνεις και μπορεί να κάνεις κάποιο λάθος και τέτοια πράγματα. Ναι, οπότε μάκες, αυτή ήταν 5/1 προτάσεις, 5/1 πρόταση για τη Supercell βασικά, για το Clash of Clans, για πράγματα τα οποία μπορεί να μπουν στο καινούργιο update και πιστεύω ότι όλα αυτά που είπα είναι κάτι που χρειάζονται αναγκαστικά. Τουλάχιστον τα 5 πρώτα είναι κάτι που χρειάζονται must, είναι must, αυτά χρειάζονται αναγκαστικά. Οπότε μάγκες, αυτό το σημερινό βίντεο ελπίζω να άρεσε σε όλους. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να αφήσετε το σχόλιο σας, να κάνετε subscribe στο κανάλι μου εννοείται. Και αν θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα like σελίδα μου στο Facebook, στην οποία ανεβάζω πραγματικά πάρα πολλά πράγματα. Και μπορείτε να κάνετε και follow στο twitch.tv/GNSManiac. Αυτά μάγκες από μένα, εμείς θα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Τα λέμε.